Hey guys, Παύλος εδώ και σήμερα συνεχίζουμε το Nebulous και ίσως παίξουμε κάποιο άλλο παιχνίδι. Ας ξεκινήσουμε. Nebulous Part 3 φυσικά. Να ξέρετε, αυτή η σειρά θα συνεχιστεί για αρκετό καιρό, γιατί είναι από τα καλύτερα παιχνίδια για τη δική μου γνώμη. Προτείνετε κάποια παιχνίδια που θέλετε να παίξω κάτω στα comments, αλλά να είναι free και για Android, όχι για app. Να ξέρετε, αυτό το βίντεο θα είναι κάπως πιο μικρό, γιατί δεν έχω και πολύ μπαταρία. Ναι. Μισό να τσεκάρω κάτι. Οκ. Έτσι, μπράβο. Ναι, και έγινε πολύ μεγάλος από το φιντάρισμα. Please, φίντα ρε με να το φάω. Φίντα ρε με να... Ήταν πιο μεγάλος από μένα. Ίσως δεν ήταν να δουλεύεις. Teams Time παίζουμε, αλλά δεν μ' αρέσει πολύ. Θα παίξουμε Domination. Όσοι δεν ξέρετε μάλλον τι είναι το Domination, είναι πρέπει να πάρεις όσες πιο πολλές περιοχές μπορείς και να φτάσεις στους 102 με 104 πόντους στον Nebulous. Σε άλλα παιχνίδια όπως το Black Ops 3 πρέπει απλώς να πάρεις όλες τις περιοχές. Εδώ είναι κάπως πιο περίπλοκο. Η πράσινη είναι πρώτη, εμείς είμαστε δεύτεροι και η μπλε τελευταίοι. Τον έφαγα και με φιντάρουν οι μικροί πάλι καλά. Άμα το φάω είμαστε γίγαντες. Να. Oh, fuck. Όχι ρε, όχι ρε. Και θα μοιραστεί ο πράσινο και θα τους φάει όλους. Παίζει να γίνει. Είμαστε πρώτοι. Άμα είδατε πάνω αριστερά λέει τα level. Από προχθές που τράβηξα το τελευταίο βίντεο έχω ανεβεί 2 levels. Αυτό είναι πολύ καλό. Σκοπεύω να φτάσω στα 100 μέχρι να τελειώσω τη σειρά. Φυσικά δεν θα παίξω τόσο πολύ, θα αγοράζω XP boost και από ό,τι φαίνεται θα κερδίσουμε ή θα πάει ίσα ίσα εμείς με τους μπλε. Περάσαμε πρώτοι πάλι, αλλά οι μπλε από ό,τι φαίνεται θα κερδίσουν γιατί έχουν και ένα τεράστιο. Να, αυτός από κάτω που ενώθηκε και άμα καταφέρουμε να ρίξουμε αστέρι σε αυτόν τον τεράστιο, δεν υπάρχουν. Μπαταρία. Μισό περιμένετε εδώ, ας με φάνε. Και επέστρεψα. Η οθόνη έχει κάπως σκουρίνει, γιατί πάει σε εξοικονόμηση ενέργειας. Εντάξει. Σίδασα το φορτιστή. 3% μπαταρία. Όσοι ρωτάτε με ποιο πρόγραμμα τραβάω, να ξέρετε λέγεται Screen Recorder και άμα θέλετε κατεβάστε το, είναι free στο Play Store. Γιατί έσκασα. Δεν ήμουν και τόσο μεγάλος. Όπως σας είπα και στο προηγούμενο βίντεο, όσοι
παίζετε Nebulous και το ξέρετε ή το κατεβάστε. Μπορείτε να μπείτε στη team μου, NG4, από τις πιο δημοφιλές team σε όλο το Nebulous. Υπάρχει και ένας YouTuber, αλλά τώρα δεν από το όνομά του γιατί μη σπατμάρω κατάλια. Επίσης δεν βλέπω τίποτα και παίζω, για κοιτάω αλλού αυτή τη στιγμή. Σας είπα, δεν κοιτούσα. Σε τι game να μπω? Γιατί βλέπω πως δεν πρόκειται να κερδίσω κανένα game. Σε ποιο να πω? Τέλος πάντων, ας πούμε από Nebulous. Θα ξαναπούμε σε λίγο. Λοιπόν, τι άλλο game να παίξουμε? Clash of Clans. Φυσικά. Λοιπόν, για να μπείτε στη team μου στο Clash of Clans πρέπει να είστε 20 με 25 level και πάνω άμα θέλετε να μπείτε, αλλιώς πρέπει να περιμένετε να κάνετε level up και μετά να μπείτε στη team. Αν έχετε κάποια καλύτερη team, δεν ξέρω κατά ό,τι θέλετε, μπείτε στη δικιά μου team ή μπείτε σε κάποια, σε όποια είστε. Δεν είναι αναγκαστικό να μπείτε. Για να δούμε τι μας έδωσε οι φίλοι μας. Τίποτα. Πολύ καλή επίθεση και μόνο 45% με πήρε. Wow. 6 level Barbarian, 6 level Archer και 6 level Giants. Δεν αξίζει να βάλει τόσους πολλούς. Ωραία, οι Giants σκίζουν. Πάμε στα γρήγορα τέλος πάντων. Εντάξει, έχασα. Και από ό,τι φαίνεται με διαφορά. Δείτε τώρα για πλάκα τι μπορώ να κάνω με έναν παίκτη μου. Μόνο έναν παίκτη στο πρώτο level από τα trolls. Με έναν μάγο. Boom and boom. 2 hits. Και τέλος. Πω. Θησαυρός. Λοιπόν, περιμένετε. Από αυτά τα παιχνίδια που βλέπετε εδώ, γράψτε στα comment όποιος θέλει ποιο θέλετε να παίξω. Εκτός από το 2J of App. Εντάξει, αυτό δεν είναι παιχνίδι. Από όλα αυτά διαλέξτε ποιο θέλετε να παίξω. Και W Supercards, να μπούμε και λίγο σήμερα. Λοιπόν, πόση ώρα τραβάω? Έτσι, για την απορία. 9 λεπτά. Να ξέρετε, μέχρι 15 λεπτά μπορώ να τραβάω. Σας το έχω πει στο προηγούμενο βίντεο. Σκάσει κινητό. Όλη μέρα σπαστικό είναι το κινητό. Ωραία. Λοιπόν, πάμε να παίξουμε κάνα ματσάκι. Αυτό ήταν το παράθυρο. Λοιπόν, βίντεο θα μπαίνουν βασικά όποτε μπορώ, δεν θα έχω πρόγραμμα, να ξέρετε. Και σε λίγο που θα τελειώσω το βίντεο θα σας πω τα υπόλοιπα. Για να δούμε τι μάτς θέλει. Τέτοιο.
Πώς λέγεται αυτό? Τέλος πάντων, βάζουμε The Rock εκεί, Epic. Πού τον βρήκε αυτό, Legendary? Πού τον βρήκε? Κολόφαρτος. Brock Lesnar, Luke Harper. Όσοι είστε άσχετοι, δεν φταίω εγώ, τσεκάρτε στο YouTube το WWE και θα απορροφείτε, σας το λέω. Jack Swagger, The Patriot. Τι έβαλε ο άλλος, Rare, σπάνιες βάζει ακόμα. Πού είναι, στην κοσμάρα του? Εγώ έχω Ultra Rare. Υπερσπάνιες και επικές. Μου έχουν νοιάσει κάρτες. Energy card που τη θέλω. And Energy card. Λοιπόν, περιμένετε λίγο. King of the Ring. Πέρασα. Αλλά εδώ από ό,τι φαίνεται αποκλείστηκα. Να. Αλλά εντάξει, μία super rare. Τι βραβείο παίρνω? Έτσι για την περιέργεια. Εμείς πήγαμε quarter finals. Μία rare. Τσιγκούνιδες. Τέλος πάντων, αυτό και από το SmackDown. Να παίξουμε έτσι για πλάκα Geometry Dash. Όχι το ολόκληρο. Τα καινούρια levels που έχουν βάλει στο Geometry Dash. Επίσης το ολόκληρο το είχα, αλλά το διέγραψα, γιατί δεν είχα μνήμη για να κατεβάσω κάποια άλλα παιχνίδια. Και έχω αυτό μόνο με τις 3 πίστες. Ωραία μουσική. Μου θυμίζει πειρατές της Καραϊβικής. Oh yeah! Επίσης, άμα η φωνή μου είναι λίγο περίεργη, είναι από το μικρόφωνο που δεν είναι και καλό. Γιατί μιλάω? Πιάνω tiles, σοβαρά. 43%. Αυτό ήταν το βίντεο, γιατί παρατραβήξαμε και αυτά. Like, sub, comment, ξέρετε, και γεια σας.